και κύριο αίτημά μας είναι να δίνετε σε όλους τους τηλεργαζόμενους γονείς η άδεια ειδικού σκοπού που μέχρι τώρα η διάταξη προέβλεπε ότι δεν τη δικαιούται, να δίνετε το λειτουργικό κόστος με ευθύνη εργοδοσίας να καλύπτεται σε όλους τους εργαζόμενους, να παίρνονται όλα τα μέτρα υγιεινής και ασφάλειας και να μην αξιοποιεί την τηλεργασία για να αποβάλουν οι εργοδότες την ευθύνη από πάνω τους και να συνεχίσουν να ισχύουν κανονικά οι συμβάσεις με το προβλεπόμενο ωράριο και το μισθό. Αυτό που μας επιβεβαίωσαν συναδέλφες και συνάδελφοι είναι ότι πρόκειται να μονιμοποιήσουμε την τηλεργασία, αυτό δηλαδή που καταγγέλαμε εδώ και πάρα πολύ καιρό τα σωματεία, ότι δεν ήρθε σαν ένα έκτακτο μέτρο. Αντίθετα, θέλανε να μας παρουσιάσουν ότι είναι και ρεαλιστές, ότι εδώ θα το μονιμοποιήσουμε. Οπότε ελάτε και να σώσουμε ό,τι μπορούμε να σώσουμε από τα δικαιώματα. Παραδέχθηκαν ότι ισχύει το δεκάωρο με βάση τους νόμους της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τις οδηγίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και μάλιστα μας ανακοίνωσαν περί χαρής ότι το επόμενο διάστημα άμεσα θα βγει νόμος για τα εργασιακά, αυτό που γνωρίζουμε, και μέσα σε αυτόν θα έχει και τη μονιμοποίηση της τηλεργασίας. Για μας είναι κόκκινο πανί, δεν πάμε πίσω από τα αιτήματα των εργαζόμενων για να μην μονιμοποιηθεί η τηλεργασία στους χώρους δουλειάς. Ανήκουμε στους χώρους δουλειάς προφανώς με όλα τα μέτρα προστασίας και υγείας και καλούμε όλους τους συναδέλφους να γίνουν μέλη στα κλαδικά σωματεία, στα επιχειρησιακά σωματεία, για να βάλουμε φρένο απέναντι στην αντιλαϊκή πολιτική της κυβέρνησης και των εργοδοτών.